Yes, παιδιά, ελπίζω να είστε όλοι καλά, ναι. Guys, βγήκε καινούριο update. Βγήκα αυτά εδώ πέρα, μισό σας τα δείξω. Αυτά, εδώ τα δύο. Το κινητό μου φορτίζεται και να παίζει από το tablet. Ναι ρε παιδιά, και το καλύτερο είναι ότι βγήκε κάτι super τέλειο σαν Dotme και μπορείς να δεις σε trade όταν κάνει κάποιος trade. Να, τώρα κάνει αυτή trade και βλέπω το trade της. 4 άτομα βλέπουν το trade και βλέπουμε. Γενικά βλέπουμε. Ναι, και γενικά παιδιά βγήκε κάτι άλλο στο trade. Πίσω να κάνω κάποιον. Άντε μάνα μου, πάταξε. Ναι. Ναι, πες τώρα βάζω το pet μου. Ναι. Ναι, αλλά κοιτάξτε, πατάς αυτό το πράγμα και λες ότι θες. Hi. Ας πούμε τώρα είπα hi εγώ. Και τώρα βάζει pet. Τώρα πληκτρολογεί μου λέει εδώ πέρα. Πληκτρολογεί. Και παιδιά, αυτό το update είναι τέλειο. Fantastic. Ναι. Can you come for free pet? Ναι, αυτό που σας έδειξα τώρα. Πες τώρα, κάνω αυτή τη τρέλα. Ναι. Τι στο καλό. Ναι, τώρα πες τώρα, κάνω, ναι. Τις βάζω αυτό. Κοιτάξτε. Βάζω αυτό και λέω αυτό. Και τι γράφει, classes add more. Και τώρα πληκτρολογεί μου, το λέει εδώ. Παιδιά, μ' ακούετε κάτι, αυτό είναι η pencil, καινούρια pencil μου. Ναι, έχουμε trade. Ακούστε λίγο. Ναι. Πάτησε decline, δεν με νοιάζει. Τι είναι αυτό, παιδιά? Τι cute. Guys, αυτό είναι το πιο άσχημο pet που έχω, μπορώ να πω. Παιδιά, αυτό είναι το κανονικό μου skin. Να το, μισά σας το δείξω. Όχι αυτό καλέ. Το avatar μου είναι αυτό, κανονικά. Αλλά αυτό είναι κανονικά, χωρίς εκείνο το πράγμα, το PP. Ναι, απλώς, ναι. Δεν γράφω. Ναι. Τι ήθελα να γράψω. Ρε παιδιά. Γιατί δεν υπάρχουν πρέπει γράμματα. Έλεος τώρα. Τι είναι αυτό? Ρε φίλε, τι είναι αυτά? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτά τέλος? Θα γράψω έτσι γράμματα, δεν θα καταλάβει κανένας. Τι είναι αυτά ρε άσυκε? Δεν ξέρω τι. Ναι. Πήρα trade και δεν το είδα ποτέ. More. Home. Ναι, πατάω το σύνολο. Έλα μάνα μου, βάλε τσιγκουνές, φέσε τα pets. Ναι. Παιδιά, ό,τι και να κάνεις, είναι το πιο χάγιο pet. Αυτό το πράγμα. Αυτό είναι πάρα πολύ cute.
Ναι, αυτό είναι πάρα πολύ... Ναι. Καμιά φορά με ρωτάνε πού βρήκες αυτά τα Pepit Bedwear. Μου τα έδωσαν για, ναι, έδωσα 2 νέους και κάτι έτσι νομίζω. Ναι. Παιδιά, έχω αυτό φύγει, αλλά μ' αρέσει. Είναι πιο ωραίο από αυτό, μπορώ να πω. Guys, θέλει πάρα πολύ αυτό το πράγμα, αλλά δεν έχω τόσα Robux. Ναι. Ναι, είναι πάρα πολύ cute άμα το σκεφτείς. Αυτό ακόμα και το ακόμα και να... Ακόμα και να υπάρχει εκείνο το... Αυτό το πράγμα δεν μ' αρέσει καν. Σου δώσω παιδιά, πότε ναι, τέλος πάντων. Δεν σχολιάζω. Ποιος έχουμε έναν, ναι, φωτογράφηση. Ναι, κάτι δεν κατάλαβα Θεό, αλλά τέλος πάντων. Κάτσε, δεν πήρα food. Γεια σου. Τι στο ναι. Τελείωνε. Guys, φίλε. Πάλι αυτός. Πλιάσες. Άντε μάνα μου, άντε. Food. Πάρτε food. Παιδιά είναι πάρα πολύ cute και να το παίρνει. Σκάτω τώρα που το σκέφτομαι. Η τζέμπρα είναι πιο cute από αυτό το 5, μπορώ να πω σίγουρα. Ναι. Βάζει pet. Α δούμε τι pet θα βάλει. Κάνει 7 ώρες, 7 λεπτά βίντεο. Wow. Sorry που το φύγω. Τι κάνω μωρέ. Sure. Guys. Ναι. Τι στοκ. Σκατά είναι. Αυτό το πράγμα που είναι χίλια μόνη είναι χάλια. Φαντάζομαι ήταν μέγα πια. Το δούμε σε μέγα. Ναι, μια μέρα είχα αυτά τα pets. Αλλά τα έδωσα. Γιατί τα έδωσα. Το Delphi. Παιδιά, είχα πάρα πολύ νέους, αλλά τα έδωσα. Τι να κάνουμε. Υπάρχουν και σκάμερ εδώ πέρα. Και με σκάμερα. Παιδιά, αυτό είναι το δεύτερο dream pet μου. Κοιτάξτε πόσο cute. Το πρώτο είναι η O, όσοι δεν ξέρετε. Παιδιά, έχω ένα pet εδώ και 4 χρόνια και δεν το δίνω σε κανένα επειδή είναι τέλειο. Ναι, είχα αυτό το pets. Guys, ξεκλείδωσα αυτά τα legendaries. Like, εσείς όπως θα λέτε.
Τι ζήλεις γι' αυτό? Α, ενώ λέει. Ναι, περιμένουμε τόσο. Αλλά ρε παιδιά, για εκείνα τα 5 με σκαμάρα. Ναι. Για εκείνα τα 5 έφαγα σκά. Ναι. Αυτό guys. Starfish. Φάγα σκάμα για εκείνα τα 5. Τα nails. Αλλά δεν πειράζει. Θα κάνω άλλα. Φανταστείτε τα Χριστούγεννα θα έχω ένα inventory με right fly, mega και nails. Επειδή θα βάλω πάρα πολλά Robux. Και ναι. Θα βάλω αυτό. Ναι. Και θα κάνω trades. Παιδιά, ένα χάλια του Starfish σε ride. Είχα. Ένα μέγα είχα κάποτε. Τι είναι αυτό καλό, τι είναι αυτό? Παιδιά, το Έλληνε και ένα κυρίι. Αυτό τι είναι? Πιλικά. Παιδιά, αδικία, αυτό το είχα. Αφού πέρσι βγήκε. Α, ναι, πέρσι ξέχασα. Αυτό το πήρα μια μέρα. Αυτό ήταν πάρα πολύ cute. Έτσι. Ναι, αυτό ήταν το χειρότερο egg. Όχι, αυτό ήταν το χειρότερο egg που πήρα στη ζωή. Και τόσα. Αυτό είναι wow. Είχα και κουάλα, αλλά το έδωσα. Τα έδωσα το πέντε. Αυτό ήταν πάρα πολύ cute με τα λιόλια που το έδωσα. Και μπορούσα να πάρω Wolver και εκείνο. Σαν. Αυτό είναι. Δεν θεωρώ όλα τα πέντε cute. Όλα τα πέντε είναι σχεδόν. Εδώ είναι τα leg μου. Το τότε το πήρα πριν λίγες μέρες. Να και πήρα και αυτά. Αυτό πόσο σπάνιο είναι, ρε παιδιά. Δράκολο δεν πήρα ποτέ. Έφυγε ο Λυκός σίγουρα δεν πήρα. Πότε βγήκε? Το 2019. Λογικό. Ναι. Trader. Offer my Starfish. Leg. Στο καλός. Χοχοχο. Με κάνει πάλι trade. Και νομίζω θα το πατήσω ξένα. Ωραία, έχω 4 τέτοια. Τι να τα κάνω, ωραία, κάνω νέο. Μισό. Χάτ. Εσύ μπορεί καλέ. Τι λέει φίλε. Έτσι μπράβο. Παιδιά, αυτό είναι πάρα πολύ cute. Και βγήκε, πότε βγήκε, δεν ξέρω, ξεχάσα. Κάνω 14 λεπτά. You have... Τι? What? Ναι. It not. Τι είναι αυτό πάλι? But acceptable.
αυτό. Τρέι. Το offer που είναι αυτό. Παιδιά, πρέπει να κάνω. Παιδιά, θα κάνω Leon B. Τα Χριστούγεννα θα κάτσω να κάνω. Not. Δεν έχω. Παιδιά, τα Χριστούγεννα θα κάτσω να κάνω full growth και ride και τα λοιπά. Και γενικά θα έχω πάρα πολλά νέα τσιπέδα. Παιδιά, αυτός είναι poor. Φτωχός. Sorry. Πίσω. Neat. So sorry. Άντε από εδώ που μας φεύγεις. Sorry ρε φίλε. Αυτό το θέλω. Το θέλω ρε παιδιά. Αυτό το πράγμα. Αυτό εδώ. Έλα μάνα μου. Παναγιά μου. Ναι ρε φίλε, δέχτηκε το τρέιν. Να σου δίνω leg. Σου δίνω ένα leg. Από εδώ. Από Struller. Θέλει μόνο leg. Δεν κατάλαβα. Της βάλω κανένα leg. Της έβαλα ένα. Της βάλω κι άλλο. Τι έχω πολύ. Παιδιά, άμα σας πω ότι δεν έχω leg άλλο. Bro, please accept. Please. Πόσο ωραίο είναι το frog. Μου αρέσει και το axolot παραπέει. Πιάσες. Wait. Okay. Της βάλω more, less. Της βάλω ένα ακόμη. Guys, δεν ξέρω. Έχω κι άλλο frog. Δεν στο βάλω. Πάρε για αυτό το frog. Πάρε το frog. Ναι. Της. Ναι. 3, 2, 1, accept. Δεν ξέρω τι θα πατήσει τώρα. Να text. Έλα τώρα. Sorry. Παιδιά, δεν βρίζω όπως την άλλη. Εγώ εντάξει. Δεν βρίζω όπως την άλλη. Έχετε παιδιά και τα λοιπά. Εγώ είμαι απλός άνθρωπος. Δεν πειράζει. Είναι straight. Για να δούμε. Τι. Τώρα θα... άμα πατήσω να accept, εγώ τρελάθηκα. Βλέπω τώρα. Ρε παιδιά, βλέπω κάτι, δεν με βλέπετε. Τι κρατώ. Αυτό το πράγμα. Ναι. Ρε σταμάτα να με κάνεις straight. Μου σπρέζεις την ύβα. Ναι, εγώ έχω offer. Ξανά. Ναι. Της αρέσουν οι γάτες. Please, είναι τέλειο. Σου βάλω και αυτό. Σου βάλω και... δεν ξέρω τι να σου βάλω άλλο. Και αυτό πάρε. Και αυτό. Και σου βάλω και ένα leg. Πάρε και ένα leg. Πάρε και αυτό. Και αυτό. Της βάλω good offer. Please but accept. Το θέλω πάρα πολύ το frog.
Έλα τώρα. Places wait. Can boot. Οκ, σου δίνω όσο χρόνο θέλεις. Οκ. Να περιμένουμε. Έλα σε παρακαλώ, βάρς πάρα πολύ το φράγκι. Δεν πειράζει. Παιδιά, πώς λέγεται το Starface? Έτσι τώρα, έτσι τώρα. Πώς σε κάνω, λέει καλά. Ρε παιδιά, ποιος είναι αυτός? Με τα leg, λέτε τόσο με τα leg, bro. Γιατί? Μισό. Guys, δεν μπορούμε καν 50 φορές straight. No. Τι θες, μωρέ, από τη ζωή μου? Σου λέω, δεν θέλω να σου ανταλλάξω. Τι μου είπα, ζόμπι, no. Στο καλό σου. Μην δούμε το Starface. Please, Mori. Και είναι αυτή ρε παιδιά. Κάθεται εκεί με το πίκι. Δεν ξέρω κι εγώ. Άμα είναι right flag, sorry. Άμα ήταν right, ήταν να έκανα off. Άμα είναι right flag, δεν μου αρέσει το flag. Ρε παιδιά. Τι είμαι εγώ και δεν μου αρέσει το flag. Γιατί πάτε και τι κλάει. Μπου. Ladybug. Oh my god. Πόσο cute. Μπρο, αυτό είναι πάρα πολύ cute. Σου βάλω και εγώ λέει. Ορίστε. Λοιπόν, θέλεις more να σου βάλω. Ναι. Μπρο, φου. Δεν θα σχολιάσω. Αυτή τι βλέπει. Αυτό το πράγμα δεν μπορείς να έρθεις σε αυτή. Μη μου πει το γόρα. Ρε πέλε, το χώρας. Ρε παιδιά, γιατί όλοι το χωράζουν αυτό το πράγμα? Είναι αηδία. Αηδία, μην βλέπετε. Αηδία. Κοιτάξτε το. Φανταστείτε το Ιον είναι πιο χάλια. Παιδιά, αυτό είναι wow. Δεν το βρίσκεις ποτέ ούτε εκείνο το egg από τη φάρμα. Κοιτάξτε το. Όχι αυτό μόνο. Αυτό είναι πάρα πολύ cute. Αυτό, παιδιά. Το Ion είναι πιο άσχημο από το απλό. Και το Mega είναι πιο άσχημο. Ρε παιδιά. Τι είναι αυτό? Φίλε, τι είναι αυτό? Παιδιά, τι είναι αυτό? Να δω τι είναι μπρο. Snowing. Θέλω 2 τέτοια. Raccoons. 2 raccoons. Είδατε πως είναι το Ion raccoon? Τέλειο είναι. Θα κάνω νέο raccoon. Πρόσεξε καλά. Μάλιστα. Ναι. Ήθελα το raccoon, αλλά δεν πειράζει. Παιδιά, να μπω σε Ritzever. Ακόμα και να μπω, δεν θα αλλάξει κάτι, δεν θα έχω τρέι. Αν δεν να πω. Βασικά θα μπω σε άλλο παιχνίδι. Δεν ξέρω βασικά. Δεν ξέρω τι στο καλό γίνεται. Πέσε η Πέρσιλ. Έτσι ακούγεται με την Πέρσιλ. Έτσι ακούγεται με τα χέρια.
με το δάχτυλο. Δεν ακούγεται καθόλου δηλαδή. Θα παίξουμε αυτό. Διαφορετικό παιχνίδι σήμερα. Παιδιά, είμαι σίγουρη ότι δεν θα μείνετε ως το τέλος αυτού του βίντεο. Ναι, απλώς το κάνω. Επειδή βγήκε κανένα update στο Dotme. Τι? Είπα κι εγώ που πήγαν τα αστέρια. Παιδιά, πηγαίνετε όλοι σας, όποιοι θέλετε πράγματα, όποιοι θέλετε hair, αλλά δεν έχετε πολλά Robux, πηγαίνετε και βάλτε αυτό, με 15 Robux. Bye bye. Τι είναι αυτό που να καταλάβω τι είναι, δεν ξέρω. Θα κάνω ό,τι να είναι. Θα κάνω μισό. Παναγία μου. Και θα βάλω ένα axolot εδώ πέρα. Ρε παιδιά, δεν είναι εύκολο να κάνει σχέδιο έτσι με τα χέρια. Δεν μπορώ με την pencil. Πώς το καλό κάνω ένα axolot. Ρε παιδιά, ρε παιδιά. Χάλια το έκανα, αλλά είναι καλύτερο από το τίποτα. Να φαίνονται και λίγο τα γράμματα, είπα. Είπαμε, δεν είπαμε, αλλά να φαίνονται. Τέλεια. Το κάνω έτσι με χρώμα. Όχι έτσι. Αυτό. Πράσινο. Μισό κύκλο. Κίτρινο. Καλό κίτρινο. Ναι. Τι άλλο χρώμα έχουμε. Αυτό εδώ πέρα που δεν ξέρω τι ακριβώς χρώμα είναι. Κόκκινο. Ναι. Και λιλά. Μόφ δηλαδή. Ναι, είναι έτοιμο. Πήρα την pencil τώρα. Τι είναι αυτό. Παιδιά, αυτό ζητάει ζωγράφηση. Άκυρο. Γιατί το έκανε αυτό, ρε παιδιά. Τι είναι. Δεν λέει happy. Ίσως θα καταλάβω τώρα. Ναι, έλεγε happy birthday. Και εγώ δεν το κατάλαβα. Τέλεια. Τι είναι αυτό. Happy birthday. Το βάλω ένα αστέρι για τα μπαλόνια μόνο. Αυτό είναι το δικό μου. Ντόπτε μη κάμα το άξιο. Πρέπει να κάνω δικάου που είναι πιο ωραία. Guys, κανονικά τα σχέδια μου είναι τέλεια. Αλλά δεν μπορώ. Είναι και εδώ το tablet μου. Ρε παιδιά, πώς βγήκα πρώτη. Τι
Disney, ευχαριστώ. Ευχαριστώ που μου βάλατε αστέρια. Ναι, το έγραψα εδώ πέρα. Ευχαριστώ. Βγήκα πρώτη, να το βγάλω φώτα αυτό. Δεν προλάβω, δεν πειράζει. Τι είναι, αυτό ξέρω τι είναι. Αυτό μάλιστα. Τι είναι αυτό. Αντώνης Πούχ. Στον Άγιο Γιώργη. Πού είμαι καλέ. Ρε πέλε. Θα την κάνω έτσι. Μην το βλέπετε έτσι. Δεν θα βγει σκατά σίγουρα. Νομίζω. Δεν ξέρω. Να το κάνουμε έτσι. Και θα βάλουμε αυτό, κεντρί, τι άλλο. Ελάτε, όλοι το κάναμε. Κάποτε αυτό, νομίζω. Δεν γίνεται να μην το κάνατε. Ναι, και τα φτερά της. Ναι, έτσι το κάναμε τα φτερά. Νομίζω. Δεν ξέρω ρε παιδιά. Έτσι το κάναμε. Δεν θυμάμαι. Πόσο καιρό έχει να κάνω ζω. Κάνω διάφορα σχέδια. Σκούσιμα και τα λοιπά. Όχι αυτά ζωάκια. Δεν ξέρω πόσο έκανε. Ναι. Νομίζω είναι ωραίο. Του βάλω και καρδιόλες κίτρινες. Τι στο καλό. Παιδιά, δεν κάνω πολύ συχνά βίντεο επειδή έχουμε και τα σχολεία τώρα που άνοιξα. Και δεν προλαβαίνουμε τίποτα τέλος πάντων. Σχολάνουμε η ώρα 1 το μεσημέρι και η ώρα 1:58. Με τίποτα δεν προλαβαίνεις. Ναι. Εγώ είμαι έτοιμη. Τι να πάρω, φίλε. Πάρω 5. Δεν μπορώ. Μάλιστα. Είχα και άλλο account, αλλά μου το κλέψαν, το ξαναείπα. Αλλά τι να κάνω, μ' αρέσει να το... Όχι, θα χαλάσω τα λεφτά. Θα πάρω αυτό. 20, 19, 18, 17... Τι ωραίο σχέδιο που έκανε καλέ. Μπράβο μου. Όλο και αυτό. Ναι. Χάλασα την πένσιλ. Παναγία μου. Εντάξει, βγήκε το πράγμα. Βάζω ένα. Άρα παιδιά, τι είναι αυτό. Να, του βάλα ένα γι' αυτό. Να. Και για το λουλούδι είναι ωραίο βασικά. Να. Αυτό είναι τέλειο. 3. Του βάλα. Πρέπει να το βάλω 2 παιδιά. Ναι. Παιδιά, αυτό δεν είναι μπι, δεν έχει σχέση με τίποτα. Και δεν είναι ωραίο. Γι' αυτό δεν θα το βάλω τίποτα. Θα το βάλω αυτό το πράγμα. Και δεν πρόλαβα να το βάλω. Ναι. Όποιος με βλέπετε να το βάζω αυτό, σημαίνει ότι δεν μ' αρέσει καθόλου και ναι. Άτε μωρέ. Έκανε και τι κυψέλι. Κάνω να το βάλω 3. Επειδή βάλω και τι κυψέλι. Ναι, αυτή έκανε λίγο. Παιδιά, δεν γράφεται έτσι μπι και δεν έκανε μπι. Σαν σκουλίκι. Κάτι έτσι. Θα
του βάλω ένα επειδή είναι καρδούλα. Ναι, επειδή είναι καρδούλα. Τα άλλα δεν έχει σχέση, δεν είναι ωραίο, το έκανε μέσα να μούτρε. Αυτό είναι το δικό μου. Εσείς πόσα θα του βάζετε μας ήσασταν στον ίδιο σερβερ με εμένα? Για γράψτε κάτω στα σχόλια όποιοι σας είναι εδώ. 35 λεπτά κάνω βίντεο. Τι να πω πάλι. 35 λεπτά κάνω βίντεο. Αυτό σας δεν. Ναι, παιδιά δεν. Guys, κάνω 35 λεπτά βίντεο. Όποιος το δει, μπράβο του. Όποιος έμεινε ως εδώ μέχρι το τέλος, να βάλει emoji B. Εκείνο το emoji που θα βγει στο τέλος, που θα βάλω. Ξέρετε ποιο emoji που λέω, παιδιά. Να σας το δείξω τώρα. Πού είναι τα emoji μου? Εδώ πέρα. Πάμε στα ζωάκια. Πού είναι? Εγώ δεν το έχω, ρε παιδιά. Τι αδικία. Guys, εγώ δεν την έχω την B. Γιατί? Τέλος πάντων. Σχόλ. Δεν κατάλαβα. Εγώ να ζωγραφίσω ό,τι να είναι πάλι. Μ' αρέσει να κάνω ό,τι να είναι. Ναι, το κάνω έτσι. Θα σας πω στο τέλος τι έφτιαξα. Τι θα φτιάξω. Νομίζω όλοι καταλάβατε από έτσι που το έκανα. Είναι το πιο high pet στο Adopt Me, αυτό το pet που θα κάνω. Νομίζω δεν το ξέρουμε όλοι. Πώς είναι έτσι καλά? Ναι, τώρα νομίζω το καταλάβατε. Το γράψω. Πώς είναι? Έτσι. Ωραία παιδιά, δεν θυμάμαι. Δεν θυμάμαι πώς γράφεται. Έτσι γράφεται. Όποιοι μείνετε ως εδώ να μου πείτε άμα το γράψα σωστά. Επειδή ένας θείος ξέρει άμα το γράψα λάθος ή σωστά. Δεν ξέρω πάρα πολλά πράγματα. Θα κοιτάξω μετά άμα το γράψα σωστά ή τώρα. Ναι, αλλά πώς τώρα? Αφού τώρα έμεινε στο Adopt Me. Τι λέω μωρέ, πώς λέγεται αυτό το παιχνίδι? Δεν θυμάμαι. For Kiss Pet. Τι να πω, παιδιά. Είμαι λίγο... Δεν ξέρω πώς. Guys. Μόλις κάνει αυτός ο διαχωρισμός, θα βγω από αυτό το παιχνίδι. Θα πω Adopt Me για ένα λεπτό και θα κλείσω το βίντεο για να δω αν λέγεται στα αγγλικά. Φυσικά νομίζω έτσι λέγεται, ρε παιδιά. Λέγεται έτσι, sleep. Ναι, ρε, έτσι. Τι να βάλω κάτω? Να βάλω χόρτα. Έλα, μη μου πείτε δεν το κάνατε. Μη μου πείτε δεν το κάνατε όταν ήσασταν πρώτοι. Η Δευτέρα. Εγώ τώρα πήγα τάξη. Όχι η Δευτέρα, ούτε Τρίτη. Τετάρτη με Πέμπτη, Έκτη, κάπου εκεί. Να είμαι έκτη τάξη. Ναι, επειδή πάει Sword. Τώρα κατάλαβα τι είναι το Sword. Ρε παιδιά, γιατί τελευταίο το μαθαίνω? Παιδιά, Το frog ξέρω πως γράφεται. Και το dog. Και το cat.
Lovey Cats. Τι άλλο, πώς λέγεται άλλο. Αυτό όλοι το ξέρουνε. Πώς το, ναι. Sword, είναι το σπαθί, ρε φίλε. Ναι. Να και το δικό μου που το έκανα λίγο, hasta la vista λίγο. Ναι. Το ήξερα τι δεν θα βγω. Επειδή έκανα ένα πράγμα εντελώς άσχετο. Βγήκα τελευταία με 6 αστέρια. Μάλιστα. Δεν πειράζει. Πηγαίνουμε. Live. Δεν ξέρω. Παιδιά, αυτό το βίντεο κράτησε 42 λεπτά. Όποιος το είδε όλο, μπράβο του. Τι να του πω, μπράβο. Ούτε 10 λεπτό είναι αυτό το βίντεο, ούτε 20 λεπτό. Ναι. Μόλις τώρα χάσατε μισή ώρα από τη ζωή σας και βλέπετε αυτό το βίντεο. Ναι. Δεν ξέρω τι κάνω με τη ζωή μου και κάνω 40 λεπτό βίντεο. Δεν θα το ξανακάνω. Θα είμαι με το 10 λεπτό. Ναι. Ως εκεί. Ναι. Παιδιά, μια φορά έκανα 2 ώρες τέτοιο βίντεο. Και ναι. Πολύ εύκολα περνούσε επειδή έπαιζα και η κάμερα παρακολουθούσε. Και ναι. Και δεν ήταν καθόλου δύσκολο να το κάνεις. Απλώς πόσο cute είναι αυτό το πράγμα. Θα το κάνω. Όχι, δεν είναι το κάνω. Θα το κάνω εδώ. Άλλο πράγμα. Πάμε να δούμε πώς λέγεται και είναι το πιο... Δεν είναι το πιο άσχημο. Είναι το πιο άσχημο pet. Η κότα είναι εντάξει. Και η κατσαρίδα είναι εντάξει. Εντάξει, δεν μπορείς, είναι cute και η κατσαρίδα. Στην πραγματικότητα θα μου σπάσει τα νεύρα η κατσαρίδα. Στο Adopt Me, έτσι και έτσι. Ναι, πού είναι ρε παιδιά. Το έχω σε ίνιον, αλλά πού είναι. Παιδιά, το είδατε κάπου λέω τώρα που το... Είναι που είναι ηθικό μόνο, ρεαστικό μόνο. Τι είναι, common, rare, δεν θυμάμαι. Ναι παιδιά, το βρήκα, πώς λέγεται, τώρα το δούμε. Και λέγεται, το είχα και σε, παιδιά αυτό βγήκε το χάμο, το είχα και σε αυτό. Να το ξεκλείωσα και σε νέο. Άμα το να το. Ναι. Παιδιά, ναι, το βρήκα. Λέγεται έτσι. Έτσι λέγεται. Ναι ρε φίλε, κάτι βρήκα σωστό αυτή τη φορά. Τι κάνω καλέ. Παιδιά, στοιχίζω τα γράμματα τα αγγλικά με τα ελληνικά. Δεν πάμε καλά καθόλου. Ναι, τώρα το έγραψα σωστά, ολόσωστα. Ναι παιδιά, κάπου εδώ τελειώνω αυτό το βίντεο. Και δεν θα ξανακάνω βίντεο ως την άλλη εβδομάδα. Επειδή αυτό το βίντεο ήταν πάρα πολύ μεγάλο και αρκεί. Για όλους μας νομίζω. Ναι, αυτά. Μα καλέ. Ναι. Να σχολιάσω ένα λεπτάκι. Πες τώρα του βάλα κλάσεις. Πού θα μου. Ναι, εκεί. Ναι, παιδιά. Ναι. Το παπούτσι γιατί πήγε πάνω το κεφάλι. Τι καταραμένο πράγμα είναι αυτό το πράγμα. Ναι, αυτό παιδιά ήταν το βίντεο, ναι. Ναι, αυτά.
Bye! Καλημέρα να έχετε!